Εμάς μας απασχολεί κάθε πτυχή της ζωής του φοιτητή. Δεν εθελοτυφλούμε, γι' αυτό και ανοίγουμε αυτό το θέμα, δίχως προκαταλήψεις και με μια επιστημονική προσέγγιση. Γι' αυτό έχουμε καλεσμένους σήμερα μαζί μας, όπως είναι ο κύριος Δημήτρης Γερονίκος Γεωπόνος, ο Βαγγέλης Σωματράκας, καλλιεργητής και μεταποιητής της κάναβης. Δυστυχώς ο κύριος Γιώργος Οικονομόπουλος δεν μπορεί να είναι μαζί μας λόγω επαγγελματικών υποχρεώσεων που προέκυψαν, αλλά έχουμε τη χαρά και τη τιμή να συνδεθούμε με Skype, με τη Ζακλίν Πόιτρα, που είναι πρόεδρος του Συλλόγου Μαμάδες για την Κάναβη, και τον Ηλία Γραμματικάκη, που είναι φαρμακοποιός. Θα ξεκινήσουμε με τον κύριο Δημήτρη Γερονίκο. Καλησπέρα. Καταρχήν, ευχαριστούμε την Οργανωτική Επιτροπή που μας κάλεσε στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Είναι τιμή μας που βρισκόμαστε εδώ και να συζητήσουμε ένα τόσο σημαντικό ζήτημα. Εδώ και χρόνια αποτελεί ένα πάρα πολύ σημαντικό θέμα για την κοινωνία, το πώς μπορούμε να ανταπεξέλθουμε οικονομικά σε αυτό το φαινόμενο. Το φαινόμενο της κρίσης και ό,τι αυτό συνεπάγεται. Η κάναβη μέσα σε αυτή την ιστορία μπορεί να παίξει ένα καθοριστικό ρόλο σε αυτό το οποίο λέμε παραγωγική ανασυγκρότηση της αγροτικής παραγωγής και γενικότερα και στην μεταποίηση αλλά και μετά στην διακίνηση και πορεία των προϊόντων που έχει. Γιατί όπως θα δούμε στην πορεία, τα προϊόντα της κάναβης είναι πάρα πολλά. Και αυτόν τον ρόλο χρειάζεται να τον αναδεικνύουμε κάθε φορά και να τον συζητάμε περισσότερο, προκειμένου να δούμε τι ακριβώς γίνεται, λόγω του ότι εδώ και πολλά χρόνια ήταν ένα φυτό υπό απαγόρευση και υποδιωγμό. Οπότε, σήμερα πάμε να δούμε λίγο το τι γίνεται αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα, το τι γίνεται στον κόσμο, κάποια στοιχεία που αφορούν στην καλλιέργεια και από εκεί και πέρα ο Βαγγέλης θα αναπτύξει το ζήτημα της μεταποίησης και ό,τι έχει στην εμπειρία του σε σχέση με την καλλιέργεια επιπρακτέων. Και με το Skype επίσης φαντάζομαι θα έχουμε κάποια στοιχεία και αν είναι δυνατόν να κάνουμε κάποια συζήτηση για οτιδήποτε, είτε διακόπτεται είτε στο τέλος μπορούμε να αναπτύξουμε ένα διάλογο. Λοιπόν, τα στοιχεία μου είναι αυτά. Λέγομαι Δημήτρης Γερονίκος, γεωπόνος με μεταπτυχιακές σπουδές σε Ελλάδα και Ισπανία. Η κάναβη είναι αυτό το οποίο το συναντάμε ιδιαίτερα στο εξωτερικό και σε χώρες όπως η Ισπανία και η Πορτογαλία και στα σπίτια, διότι έχει επιτραπεί η αυτοκαλλιέργεια. Οπότε, κυκλοφορώντας σε περιοχές της Ιβηρικής Χερσονήσου, μπορούμε να βρούμε και σπίτια όπου καλλιεργούνται κανονικά τα φυτά για προσωπική χρήση. Η καταγωγή και η εξάπλωση της κάναβης στον κόσμο. Το κέντρο καταγωγής του φυτού, σύμφωνα με βοτανολόγους αναγνωρισμένους διεθνώς, είναι η Κεντρική Ασία. Είναι η περιοχή αυτή που φαίνεται στον χάρτη με πιο σκούρο γκρι χρώμα, όπου από εκεί ως φυτό μεταφέρθηκε σε όλη την υπόλοιπη Φίλιο. Εδώ, σύμφωνα, αυτός είναι ένας χάρτης, ξέχασα να σας πω, που βρήκα στο διαδίκτυο. Είναι από τα Wikileaks ή από κάποιο σύνδεσμο που παραπέμπει από εκεί. Και βλέπουμε την ιστορία και εξέλιξη στην μεταφορά της σε όλο τον κόσμο.
Ανήκει στο γένος των κνίδοδων και ο βασικό είδος που αναφέρεται, που είναι η κάναβη, είναι η κάναβη σατίβα. Κατά το Λινναίο, γιατί αυτός ήταν ένας από τους σημαντικότερους βοτανολόγους, όπου τα ονομάτισε τα φυτά στην λατινική. Το φυτό αυτό υπάρχει στην φύση σε περισσότερες από 100 ποικιλίες. Είναι ένα φυτό δίοικο, το οποίο σημαίνει ότι έχουμε καθόλου κάποια εικόνα σε σχέση με βοτανολογία, τέτοια, ή θέλετε να είμαστε πιο επεξηγηματικοί για το τι σημαίνει. Okay. Το δίοικο σημαίνει δίοικο φυτό, είναι κάτι, αν το πάμε αναλογικά σε σχέση με τη βιολογία, κάτι το οποίο σημαίνει αρσενικό και θηλυκό. Δηλαδή, φυτά τα οποία παράγουν αρσενικά άνθη και χαρακτηρίζονται από αυτό ως αρσενικά, και φυτά τα οποία παράγουν θηλυκά άνθη και χαρακτηρίζονται από αυτό ως θηλυκά. Άρα, κάτι ανάλογο δηλαδή βιολογικά με τον άνθρωπο. Επομένως, μιλάμε για ένα δίοικο φυτό το οποίο πολλαπλασιάζεται εγγενώς με ετεροεπικονίαση. Αυτό σημαίνει ότι μεταφέρεται η γύρι από τους στήμονες στον υπεροδοφυλικό, εκεί γίνεται η επικονίαση, η γονιμοποίηση στη συνέχεια, η καρπόδεση και η τελική παραγωγή καρπού. Το φαινόμενο αυτό της ετεροεπικονίασης έχει ως συνέπεια το φαινόμενο εμφανίζει ανάλογα με τα οικοσυστήματα μεγάλη γενετική παραλλακτικότητα, γιατί στην ουσία διασταυρώνονται οι γύρες από διάφορα φυτά, οπότε ανάλογα με τα οικοσυστήματα, η μεγάλη αυτή γενετική παραλλακτικότητα που εμφανίζει της προσδίδει και ένα χαρακτηριστικό να αναπτύσσει τα χαρακτηριστικά της ανάλογα με τις εδαφοκλιματολογικές συνθήκες του περιβάλλοντος στο οποίο αναπτύσσεται. Πρόκειται δηλαδή για ένα φαινόμενο που δίνει τη δυνατότητα να δημιουργούνται εκατοντάδες παραλλαγές μέσα στο ίδιο το φυτό. Αυτό σημαίνει ότι υπάρχουν πάρα πολλές ποικιλίες και αυτές οι ποικιλίες είναι διαφορετικές, αναπτύσσουν διαφορετικά αγρονομικά χαρακτηριστικά ανάλογα με τις περιοχές που καλλιεργούνται. Γι' αυτό άλλωστε, σύμφωνα με το χάρτη αυτό, δεν φαίνεται πάρα πολύ καθαρά. Τα μικρά γραμματάκια σημαίνουν πώς ονομάζεται το φυτό στην κάθε περιοχή. Γι' αυτό, αν μπορούσαμε να πηγαίνουμε λίγο πιο κοντά την εστίαση στο χάρτη, θα βλέπαμε ότι, για παράδειγμα, στην Ιβηρική λέγεται Κανιάμο, ή στην Χερσόνησο που ζούμε λέγεται Κάναβης, ή ακριβώς κάτω από στην βορειοδυτική Αφρική λέγεται Κύφ, και ούτω καθεξής. Ανάλογα με τις γεωγραφικές ζώνες που έχει περάσει το φυτό, έχει και την δική του ντοπιολαλιά, δική του ονομασία. Στην Ελλάδα έχουμε ιστορικές αναφορές ήδη από το 1877 σε μια σχετική έκθεση του Δημάρχου Χωμενού Αντινίας για καλλιέργεια κάναβης τότε. Όσον αφορά τα βοτανολογικά χαρακτηριστικά, αυτά περιγράφονται ήδη από το 1921 από το φυτολογικό λεξικό του Γενναδίου. Ο Γενναδίος ήταν ένας ηλιοπόνος του πρωτοηγούμενου αιώνα, όπου εξέδωσε ένα σημαντικό φυτολογικό λεξικό και περιγράφει αρκετά φυτά. Εκεί. Το 1935 χρησιμοποιήθηκε ως αποκνηκτικό στην αποξιαμένη λίμνη των Γιαννητσών. Αυτό σημαίνει ότι επειδή το ριζικό της σύστημα αναπτύσσεται γρήγορα και πολλές φορές έχει μία τάση να καταλαμβάνει το χώρο που αναπτύσσεται, μέσα στο χρονικό διάστημα που γίνεται αυτό, μπορεί και καταλαμβάνει το χώρο που μπορεί να αναπτύσσονταν ζυζάνια, όπως λέμε. Τα ζυζάνια είναι τα αγριόχορτα, τα οποία πολλές φορές λειτουργούν ανταγωνιστικά σε μια κύρια καλλιέργεια που έχουμε βάλει για να παράξουμε το προϊόν που θέλουμε να παράξουμε από την καλλιέργεια αυτή. Άρα, στην περίπτωση αυτή, η κάναβη το 1935 χρησιμοποιήθηκε προκειμένου να καθαρίσει την
αποξηραμένη λίμνη των Γιαννιτσών από οτιδήποτε ανταγωνιστικό φυτό σε καλλιέργεια που επρόκειτο να εφαρμοστεί. Το 1938 η καλλιέργεια έγινε συστηματικότερη στην Μακεδονία και από το 1939 και μετά έχουμε οριοθέτηση των περιοχών καλλιέργειας κλωστικής κάναβης με υπουργικές αποφάσεις. Αυτό γιατί ήδη από το 1937 απαγορεύτηκε η χρήση της καλλιέργειας, η ευρεία χρήση της καλλιέργειας. Οπότε έρχονταν από εκεί και μετά οι υπουργικές αποφάσεις να καλύπτουν αυτό το καθεστώς που προκάλεσε η απαγόρευση της καλλιέργειας. Οι περιοχές που επιτρέπονταν με υπουργικές αποφάσεις άρκαν κυρίως στα περίχωρα Θεσσαλονίκης, Γιαννιτσών, Βέρειας και Κιλκής, ενώ περιστασιακές καλλιέργειες συναντούμε σε Θήβα, Μεσολόγγι και Ξάνθη. Ο Γεννάδιος Δε αναφέρει ότι στην ελληνική κλασική βιβλιογραφία υπάρχουν αναφορές ήδη από τον Ηρόδοτο, όπου αναφέρει την κάναβη ως αυτοθεούμενη και καλλιεργούμενη Σκυφία, ενώ και ο Θεόφραστος ασχολείται με την ούτε καν μία ποιή της Κανάβεως, ότι υποτίθεται ότι ζήτησε στην Ανατολή και την Ελλάδα, η σηματογενέστερα αυτού εποχή. Σας διαβάζω ακριβώς αυτό το οποίο αναφέρει στο λεξικό του Γεννάδιος. Άρα, πρόκειται για μία καλλιέργεια που ήδη υπήρχε στα οικοσυστήματα τα οποία ζούμε και ήταν σε εξέλιξη. Αυτό όμως ανατράπηκε με την απόφαση του 1937 της δικτατορίας του Μαξά, λόγω του ότι η κάναβη είναι πάρα πολύ σημαντική, υπολογίσιμη και ανταγωνιστικά η καλλιέργεια για προϊόντα πολλών βιομηχανικών κλάδων. Από πετρελοειδή, νόπνευμα, καπνό, φάρμακα, έως και παραγωγή χαρτιού από δασική ξυλία. Θα ήθελα αυτό το τελευταίο να το συγκρατήσουμε, γιατί είναι πάρα πολύ επίκαιρο σήμερα λόγω αυτού του φαινομένου που ζούμε, του φαινομένου του θερμοκηπίου και της κλιματικής αλλαγής που συνεπάγεται αυτό. Άρα, όπως θα δούμε στη συνέχεια, η παραγωγή χαρτιού από δασική ξυλία και η αντικατάστασή της από καλλιέργειες κάναβης μπορεί να αποτελούν μια πάρα πολύ σημαντική λύση απέναντι στις αποψηλώσεις των δασικών εκτάσεων, που χρειάζεται να τις προσέχουμε ως κόρηνο φθαλμού, διότι το φαινόμενο της κλιματικής αλλαγής είναι ήδη πολύ έντονο και πρόκειται να γίνει ακόμα περισσότερο τα επόμενα χρόνια. Μετά το 1956 δεν υπήρχαν πλέον φυτίες κάναβης, διότι οι Έλληνες αγρότες στράφηκαν σε πιο προσοδοφόρες καλλιέργειες όπως του καπνού ή του βαμβακιού. Σήμερα, τι γίνεται σε σχέση με την καλλιέργεια. Η κάναβη καλλιεργείται ήδη σε περισσότερες από 30 χώρες, μεταξύ των οποίων η Κίνα, ο Καναδάς, η Γαλλία, το Ηνωμένο Βασίλειο, η Αυστραλία κτλ. Το σύνολο της καλλιεργούμενης έκτασης είναι 252.240 στρέμματα. Στις απεικονίσεις δίπλα μπορούμε να δούμε κάποιες φαινοτυπικές διαφορές μεταξύ του αρσενικού φυτού της κάναβης σατίβα, από το οποίο έχουμε την παραγωγή της κλωστικής αλλά και των υπόλοιπων προϊόντων της βιομηχανικής κάναβης, ενώ στο διπλανό ακριβώς σκίτσο βλέπουμε το θηλυκό φυτό της κάναβης ίνδικα. Βλέπουμε ότι έχουν κάποιες σημαντικές διαφορές και οργανολογικές και βοτανολογικές, οι οποίες αποτυπώνονται χαρακτηριστικά στα δύο αυτά σκίτσα. Στη συνέχεια, πρόκειται για ένα σχέδιο του Εμμανουήλ Βάθη. Ο Εμμανουήλ Βάθης ήταν ένας ζωγράφος γεωπόνος που εργαζόταν στο εργαστήριο δεντροκομείας του Γεωπονικού Πανεπιστημίου Αθηνών και πληροφοριακά το αναφέρω διότι πρόκειται για μια πολύ σημαντική μορφή της εποχής του. Ήταν ένας από τους συνεργάτες του Πικιόνι στην δεντροφύτευση του χώρου που βρίσκεται γύρω από την Ακρόπολη.
Είναι ένας από τους, κατά προσωπική μου άποψη πάντα, σημαντικότερους γεωπόνους που έχουν περάσει από την Ελλάδα, λόγω του ότι μπορούσε να απεικονίζει σε ζωγραφιά αυτό το οποίο περιγράφουμε πολλές φορές στη βοτανολογία με λόγια. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ χρήσιμο εργαλείο, γιατί μπορούμε να βλέπουμε με απτά σχέδια, με ζωντανές εικόνες, γιατί η ζωγραφική του βάθη είναι ζωντανή εικόνα, το τι θέλουμε και το πώς περιγράφουμε την οργανογραφία πολλές φορές των άνθεων, των καρπών, όλων αυτών των οργάνων των φύλων, όλων αυτών των οργάνων του φυτού. Αν θέλετε, έργα του υπάρχουν εκτεθειμένα στο εργαστήριο διδροκομείας του Γεωπονικού Πανεπιστημίου Αθηνών και στο Γεωργικό Μουσείο. Αξίζει αν σας βγάλει ο δρόμος προς τα εκεί. Πρόκειται λοιπόν για ένα κολεό με βράκτια φύλλα που επικαλύπτουν τον καρπό της κάναβης. Δηλαδή, πρόκειται για όργανο του φυλικού φυτού. Και αυτό το λέω γιατί. Γιατί η βασική διαφορά μεταξύ του φυλικού και του αρσενικού φυτού είναι ότι στο φυλικό παράγεται το THC, το λεγόμενο, η τετραϊδροκαναβιδιόλη. Η τετραϊδροκαναβιδιόλες μάλλον. Είναι οι ουσίες οι οποίες έχουν τις ψυχεδιεγερτικές, εφορικές, φαρμακευτικές, θεραπευτικές ιδιότητες, προσδίδουν όλες αυτές τις ιδιότητες στην κάναβη. Η βασική αυτή διαφορά χρειάζεται να την έχουμε πάντα υπόψη, γιατί σε αυτήν ακριβώς την διαφορά βασίζεται και πολλές φορές η διαφοροποίηση των ποικιλιών. Δηλαδή υπάρχουν ποικιλίες όπως η κάναβη indica του σκίτσου, οι οποίες έχουν μεγάλη περιεκτικότητα σε THC. Ενώ οι ποικιλίες που προορίζονται για γλωστική χρήση, για παραγωγή γλωστικής κάναβης, έχουν ελάχιστη περιεκτικότητα σε THC. Άρα, ξεκινάμε με μια βασική βοτανολογική διαφορά μεταξύ αρσενικού και θηλυκού φυτού και μεταξύ των ποικιλιών επίσης. Τα πλεονεκτήματα και οι εφαρμογές, η διατροφική, η εφορική και η θεραπευτική αξία, η παραγωγή ενέργειας, η παραγωγή χαρτιού, ο εξοπλισμός των πλοίων. Φανταστείτε ότι μια περίοδο πριν την βιομηχανική επανάσταση και ό,τι αυτή συνεπάγεται, οτιδήποτε αφορούσε στα καράβια και στους κάδους των καραβιών, τα σχοινιά δηλαδή με τα οποία προσδέναμε στα λιμάνια, προέρχονταν από την κάναβη. Για το λόγο ότι οι ίνες της κάναβης είναι πάρα πολύ ανθεκτικές. Άρα αυτό προσέδιδε μια σταθερότητα στην πρόσθεση των καραβιών στα λιμάνια. Είναι το κατεξοχήν προϊόν που χρησιμοποιούνται για σχοινιά. Σε υφάσματα και υφαντά, σε σχοινιά, νήματα και κορδόνια, καμβάδες ζωγραφικά και βαφές. Είναι πολύ οι διάσημοι πίνακες ζωγραφικής που έχουν παραχθεί πάνω σε καμβάδες κάναβης. Επίσης, χρησιμοποιείται πλέον ως ένα πάρα πολύ δυνατό κατασκευαστικό υλικό και αυτό πρέπει επίσης να το έχουμε υπόψη, διότι μπορεί να φτάσουμε σε κάποιο δυνητικό επίπεδο. Είναι κάτι το οποίο συζητάμε με τον Βαγγέλη στον δρόμο που ερχόμασταν από Αθήνα. Ότι μπορεί να φτάσουμε σε ένα τέτοιο επίπεδο ώστε κάποια στιγμή στο μέλλον να λέμε ότι οι μονώσεις των σπιτιών που παράγονται στην Ελλάδα ή και στην Ευρώπη ακόμα καλύτερα ολόκληρη, προέρχονται μέσα από προϊόντα που έχουν παραχθεί στο χωράφι του Έλληνα παραγωγού. Η υπεραξία μιας τέτοιας κίνησης θα μπορούσε να προσδώσει πάρα πολλά και σημαντικά ωφέλη στην ελληνική οικονομία. Και για πάρα πολλά χρόνια χρησιμοποιούνταν και ως φωτιστικό λάδι. Στην εικόνα δίπλα βλέπουμε μια ανάπτυξη του φυτού της κάναβης υπό συνθήκες υδρατικής καταπώνησης. Είναι ένα πείραμα το οποίο είχα κάνει πέρσι. Η φωτογραφία είναι από 22 Μαΐου του 2006
Και στην ουσία η κάναβη, η εποχή σποράς της γίνεται μέσα Μαρτίου μέχρι αρχές Μαΐου. Όταν οι θερμοκρασίες εδάφους είναι 12 με 14 βαθμούς Κελσίου, αλλά οπωσδήποτε χαμηλότερες από 6 μέχρι 8 βαθμούς Κελσίου. Για τον λόγο ότι δεν μπορεί να αναπτυχθεί με την ίδια ευκαιρία το φυτό σε τόσο χαμηλές θερμοκρασίες. Για παραγωγή ένας μεγαλύτερου μήκους και υψηλότερης απόδοσης χρειάζεται να σπαρεί νωρίτερα, ανάλογα πάντα με τις περιβαλλοντικές συνθήκες. Στην χώρα που ζούμε έχουμε αυτό το πλεονέκτημα. Επειδή έχουμε ποικιλομορφία οικοσυστημάτων και περιβαλλοντικών συνθήκων, μπορούμε σε κάθε διαφορετικό οικοσύστημα να δημιουργήσουμε ποικιλίες που είναι προσαρμοσμένες σε αυτό και να παίξουμε ακριβώς με αυτές τις συνθήκες του κάθε οικοσυστήματος. Η σπορά συνήθως πρόκειται για 35 με 50 κιλά σπόρου ανά εκτάριο σε ένα βάθος 2 εκατοστά. Η φυτοπροστασία πρόκειται για ένα φυτό που αναπτύσσεται γρήγορα και εύρωστα, με συνέπεια να μπορεί από μόνο του να αντιμετωπίσει διάφορους εντομολογικούς, φυτοπαθολογικούς εχθρούς. Επίσης αυτό, λόγω αυτής της γρήγορης ανάπτυξης ανταγωνίζεται επαρκώς το ζυζάνιο, κάτι το οποίο αναφέραμε και προηγουμένως. Έτσι, θυμάστε την περίπτωση της αποξηραμένης λίμνης. Η ανθοφορία της πρόκειται, η κλωστική κάναβη ανθίζει το δεύτερο μισό του Ιουλίου, η θηλυκή πηγαίνει λίγο πιο πίσω. Λίγες μέρες μετά. Η συγκομιδή γίνεται το δεύτερο 15ήμερο του Αυγούστου μετά την ανθοφορία και πριν το σχηματισμό των σπόρων. Για τον έλεγχο της τετραειδοκαναμπιόλης, η συγκομιδή μπορεί να ξεκινήσει 10 μέρες μετά την άνθηση. Η απόδοση κυμαίνεται στους 6 με 10 τόνους ανά εκτάριο. Το εκτάριο είναι 10 στρέμματα. Συγγνώμη, δεν το εξήγησα πριν. Ένα εκτάριο σημαίνει 10 στρέμματα. Ανάλογα με τις εδαφοκλιματολογικές συνθήκες. Αυτό παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο και πρέπει πάντα να το έχουμε υπόψη, γιατί οι εδαφοκλιματολογικές συνθήκες είναι αυτές που καθορίζουν την ποιότητα του τελικού προϊόντος. Συνεπώς, ένα θέμα το οποίο θα είχε αξία σήμερα είναι να πειραματιζόμασταν στα επιμέρους οικοσυστήματα, προκειμένου να δούμε πώς εκφράζεται το φυτό στα επιμέρους οικοσυστήματα. Λόγω του ότι, εντάξει, η γεωπονία και γενικότερα οι βιολογικές επιστήμες έχουν αυτό το χαρακτηριστικό. Πρέπει πάντα να λογαριάζουμε ως έναν από τους σημαντικούς παράγοντες επίδρασης στους βιολογικούς οργανισμούς το περιβάλλον, έτσι, πρωτεύον παράγοντες. Η ποιότητα των παραγόμενων αμυντικών προϊόντων σε σχέση με την κλωστική κάναβη αφορά σε υψηλή ποιότητα ινών, η οποία εξαρτάται από την αντοχή, το μήκος, το χαμηλό βάρος, την αντίσταση ροπής. Είναι τεχνικοί όροι, το φαντάζομαι δεν μπορεί να ενδιαφέρουν τόσο, μπορεί να μην εμβαθύνουμε και πάρα πολύ σε αυτό, αλλά καλό είναι να αναφέρεται προκειμένου να εξοικειωνόμαστε με τέτοιες ορολογίες. Και υψηλή συγκέντρωση σε κυταρίνη. Οι ιδανικές κλιματολογικές συνθήκες για παραγωγή υψηλής ποιότητας ινών. Κάτι το οποίο συναντούμε στα οικοσυστήματα τα ελληνικά. Καλύτερη μόνωση σε σύγκριση με άλλα υλικά, ενώ από 4 στρέμματα καλλιέργειας μπορούν να παραχθούν ποσότητα χαρτοπορτού που να αντιστοιχεί σε ένα στρέμμα δάσου. Οπότε φανταστείτε μακροπρόθεσμα αυτό πόσο θα μπορούσε να βελτιώσει τις συνθήκες που αναπτύσσονται από τις αποψηλώσεις δασών, έτσι. Οι σπόροι της κάναβης περιέχουν έλαιο υψηλής ποιότητας σε λιπαρά οξέα, αντιοξυδοτικές ουσίες και αμινοξέα που ενισχύουν το αμυντικό σύστημα απέναντι σε διάφορους λιμογόνους παράγοντες. Έχουν μια περιεκτικότητα 20 με 25% σε πρωτεΐνες υψηλής ποιότητας και 20 με 26% σε αμυνούχες ουσίες. Η κάναβη ως φυτό έχει το χαρακτηριστικό ότι περιέχει κάποιες ουσίες που λέγονται καναβιδοειδή. Αυτά τα καναβιδοειδή εκφράζονται στο σύνολο του φυτού και αποτελούν ουσιαστικά ουσίες που προσδίδουν και φαρμακολογικές δράσεις στο ίδιο το φυτό. Στην ουσία πρόκειται για ομάδες τερπενοφενολών, τα οποία έχουν το όνομα καναβιδοειδή και με βάση την αναλογία των περιεχόμενων αυτών των καναβιδοειδών μπορούν να διατηρηθούν οι διάφοροι τύποι κάναβης. Ενδεικτικά αναφέρω 3 από αυτά, η τετραειδοκαναβιόλη, όπου
είναι στην ουσία οι 4 χημικές ενώσεις στο πάνω μέρος της παρουσίασης και η καναβινόλη και την καναβιόλη στο κάτω μέρος. Τι γίνεται σε άλλες χώρες σήμερα μεσογειακές? Στη Γαλλία, για παράδειγμα, έχουν ήδη αναπτυχθεί και λειτουργούν 4 μονάδες πρωτογενούς κατεργασίας της κλωστικής κάναβης, 11 μονάδες πρωτογενούς κατεργασίας της κλωστικής κάναβης, 2 ερευνητικά κέντρα και 1 κέντρο σποροπαραγωγής. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να μπορέσουμε να παράξουμε οι ίδιοι το σπόρο τον οποίο θα χρησιμοποιήσουμε, γιατί αυτό συμπιέζει προς τα κάτω το κόστος της παραγωγής. Άρα μας δίνει περισσότερες πιθανότητες βιωσιμότητας της καλλιέργειας. Αυτό θα πρέπει να το έχουμε στο νου σε βάθος χρόνου, ώστε και στην ελληνική πραγματικότητα να φτάσουμε σε τέτοιο σημείο σποροπαραγωγής. Γιατί είναι μια διαδικασία η οποία μπορεί να χρησιμοποιηθεί ακόμα και ως εξαγώγημη τεχνογνωσία. Φυσικά πάντα με την κατάλληλη διαχείριση. Εδώ έχω βάλει κάποια χαρακτηριστικά από ένα πείραμα που είχε γίνει στο εργαστήριο γεωργίας του Γεωπονικού την περίοδο 76-77. Έβαλα αυτό το πίνακα μόνο και μόνο για να καταλάβουμε τη σημασία του πειραματισμού που πρέπει να γίνει με βάση την περιοχή. Επιμένω στο σημείο αυτό γιατί ο πειραματισμός είναι το α και το ω. Το α και το ω γιατί στην ουσία μπορούμε να πάμε σε καλύτερες λύσεις και συμπιέζοντας το κόστος της παραγωγής. Αυτό όμως πρέπει να προκύψει μέσα από μια πολύ συγκεκριμένη διαδικασία που αφορά σε πειραματισμό στο χωράφι. Αυτά λοιπόν τα δεδομένα που βλέπετε εδώ είναι από ένα πείραμα που είχε γίνει το 1976-77 και αφορά σε ένα ποσοστό φυτών κάναβης, αρσενικών και θετικών που ανθίζουν τους χειμερινούς μήνες και εμφανίζουν ανώμαλα άνθη. Η ένταξη της καλλιέργειας στην ελληνική αγροτική παραγωγή εξαρτάται από διάφορους παράγοντες. Από την ύπαρξη βιομηχανικής μονάδας επεξεργασίας και μεταποίησης, μιλάμε πλέον για καθετοποιημένη παραγωγή, έτσι. Η καθετοποιημένη παραγωγή σημαίνει ότι ο παραγωγός ή ομάδες παραγωγών ή συνεργατικές ενώσεις που μπορεί να δημιουργηθούν γύρω από αυτό το θέμα θα διαχειρίζονται μόνο τους την παραγωγή και θα την βγάζουν στην αγορά με τη συσκευασία, με το όνομα, προέλευση και τα χαρακτηριστικά της καλλιέργειας στην κάθε περιοχή που παράγονται. Από την απόκτηση φυσικά τεχνογνωσίας και από την απαιτούμενη καλλιεργούμενη έκταση, όπου χρειάζονται τουλάχιστον 30.000 στρέμματα για την απόλυψη 30.000 τόνων καναβοστελεχών και 30.000 τόνων σπόρων. Τα πλεονεκτήματα της καλλιέργειας είναι ότι δεν απαιτεί πολύ νερό. Δεν απαιτεί πολύ νερό σε σύγκριση με άλλες καλλιέργειες, έτσι. Γιατί, για παράδειγμα, θα πρέπει να δούμε το τι γίνεται με την καλλιέργεια του βαμβακιού σε αυτή τη χώρα, όπου υπάρχουν οικοσυστήματα που λειτουργεί με πάρα πολύ, θα έλεγα, αντιοικολογικό τρόπο, μη βιώσιμο. Δεν χρειάζεται εφαρμογή ζυζανιοκτονίας, εμφανίζει μεγάλη πρόσοδο, ιδιαίτερα όταν οι σπόροι παράγονται εντός της χώρας. Μεγάλο αριθμό προϊόντων, η βιολογική της καλλιέργεια μπορεί να συνδυαστεί και με προγράμματα νηψισποράς. Η νηψισπορά είναι όταν έχουμε εναλλαγές καλλιεργειών ανάλογα με τις περιοχές, δηλαδή συνήθως η κάναβη ακολουθεί την καλλιέργεια των ψυχανθών που μένει άζωτο στο έδαφος και μετά την κάναβη μπορεί να πάει μια καλλιέργεια δημητριακών, για παράδειγμα. Είναι ένα πρόγραμμα νηψισποράς προκειμένου το έδαφος από μόνο του να βρίσκει χρόνο με τον χρόνο τα φρεκτικά στοιχεία και να επαναφέρονται οι εδαφολογικές του ιδιότητες σε τέτοιο σημείο, ώστε να μπορούμε να έχουμε καλή παραγωγή χωρίς να εξουθενώνουμε τα εδάφη. Κάτι που επίσης πρέπει να το λαμβάνουμε πάρα πολύ σοβαρά υπόψη. Ενώ χρησιμοποιείται όλο το υπέργειο μέρος με 0 απόβλητα. Τέλος, γι' αυτό το κομμάτι άφησα 2 χαρακτηριστικές εικόνες. Η μία είναι από δημοσίευση μιας
Αθηναϊκής Πρωινής Εφημερίδας 19 Οκτωβρίου του 2002, όπου η κατοχή σπόρων τότε κάναβης θεωρήθηκε αξιόπινη πράξη από το ποινικό τμήμα του Αρείου Πάγου που εκλήθη να απαντήσει σε αυτό το ερώτημα και κατά πλειοψηφία 4-1 αποφάσισε ότι η κατοχή σπόρων χασίς αποτελεί αξιόπινη πράξη με την έννοια της πρόσφορης απόπειρας καλλιέργειας κάναβης. Ευτυχώς δηλαδή που ήταν και αυτός ο ένας δικαστής που ψήφισε εναντίον. Ευτυχώς, πραγματικά. Γιατί αυτό, αν πιάσουμε και το δούμε τι γίνεται σήμερα, σε σχέση με αυτό, σημαίνει ότι υπάρχει μια φοβερή έλλειψη στη δικαστική απόφαση, στη συγκεκριμένη δικαστική απόφαση στοιχείων που ορίζονται από την αισθήνη της βοτανικής. Αυτό ότι επιπτώσεις δημιουργούσε πάρα πολλές. Αν, ας πούμε, η κάναβη, η ποινικοποίηση του σπόρου, της κατοχής σπόρου, σήμαινε ότι αποτελεί ένα ποινικό αδίκημα, φανταστείτε ότι ανά πάσα στιγμή το καναβούρι που μπορεί όσοι έχουν πτηνά στο σπίτι τους να τους το προσφέρανε και να το είχαν στην τσέπη τους, θα μπορούσε ανά πάσα στιγμή να τους πούνε αυτό το σπόρο τον έχετε για καλλιέργεια. Η δυνητική ποινικοποίηση της καλλιέργειας είναι ένα στοιχείο που αφορά στον πολιτικό μας πολιτισμό, έτσι. Θα πρέπει να το έχουμε πάρα πολύ υπόψη. Ενώ δίπλα βλέπουμε τη συσκευασία σπόρων που θα έπρεπε να έχει αναπτυχθεί στην χώρα. Είναι ένα συγκεκριμένο δείγμα από μια ημερίδα που έχει γίνει τον Νοέμβριο εδώ στη Θεσσαλονίκη, στους Ακρούς και τα εργαστήρια του Εργό Δήμητρα. Είναι στη Θέρμα η περιοχή αυτή, αξίζει να την επισκεφτείτε, όπου με αυτόν τον τρόπο θα έπρεπε να παράγεται ο σπόρος και όχι να ποινικοποιείται. Ο σπόρος δεν είναι ποινικό αδίκημα. Πρέπει να το καταλάβουμε αυτό κάποτε, να το προχωρήσουμε. Πάλι καλά που καταφέραμε έστω και με τέτοια καθυστέρηση τόσων χρόνων να περάσει η καλλιέργεια της κάναβης, της κλωστικής κάναβης. Από εκεί και πέρα πρέπει να πιάσουμε το νήμα και να το πάμε ένα βήμα παραπέρα και να μιλήσουμε για απελευθέρωση της αυτοκαλλιέργειας στο βαθμό που είναι εφικτό φυσικά αυτό, έτσι, και για καλλιέργεια φαρμακευτικής κάναβης. Είναι πάρα πολλά τα δεδομένα και ελπίζω να έχουμε στην πορεία τη δυνατότητα να μιλήσουμε και να συζητήσουμε περί αυτών. Αυτά είχα από την μεριά μου. Ευχαριστώ για την προσοχή σας. Αν θέλετε στο link που διατηρείται το blog.blogspot.com.gr μπορείτε να μπείτε. Λοιπόν, η πρώτη γνωριμία με την καλλιέργεια της βιομηχανικής κάναβης ήταν μια ταινία που υπήρχε στο εξωτερικό το 1996, ήταν η πρώτη προβολή που έγινε. Γνωρίζω το 1997 τι γίνεται, βλέπω τις τεράστιες δυνατότητες της κάναβης και όντως εκείνο τον καιρό υπήρχε και μια αλυσίδα η οποία δραστηριοποιείται στην Ελλάδα, ήταν Φρανσέζ και έφερνε εισαγόμενα προϊόντα κάναβης από το εξωτερικό. Μου άρεσε πάρα πολύ η ιδέα και από τότε άρχισα να καλλιεργώ την ιδέα και είδα ότι τελικά περάσαμε 18 χρόνια για να μπορέσουμε να καλλιεργήσουμε στην Ελλάδα. Δεν θα περάσω στο τι έγινε τότε που μας κατηγορήσανε για διαφήμιση ναρκωτικών με σκοπό το κέρδος επειδή είχαμε ένα πεντάφυλλο. Γιατί είναι τραγικό αυτό που συνέβη τότε. Λοιπόν, εγώ θα συνεχίσω και θα σας πω ότι η κανάβινη επανάσταση είναι μετά την πράσινη επανάσταση και όλες τις επαναστάσεις και ότι είναι τεράστιες οι δυνατότητες του φυτού. Μπορεί να συνδεθεί με τη δυνατότητα αυτονομίας των περιοχών που μπορούν να καλλιεργήσουν. Ο Δημήτρης ανέφερε ένα μοντέλο πριν που υπάρχει στην Ευρώπη και σε όλο τον κόσμο. Γι' αυτό ονομάζεται και βιομηχανική κάναβη, γιατί μπορεί να ενταχθεί σε διάφορους τομείς της βιομηχανίας, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι οι παραγωγοί δεν πρέπει να δημιουργήσουν τα δικά τους προϊόντα, τα δικά τους τοπικά προϊόντα με την ετικέτα της παραγωγής της κάναβης τοπικά. Η δυνατότητα παραγωγής πλέον για βιομηχανικά προϊόντα θα έρθει μέσα από μονάδες μεταποίησης μεγάλες. Δίνεται όμως η δυνατότητα στον μικρό παραγωγό να γίνουν μικρές μονάδες μεταποίησης και θα δούμε παρακάτω
τι μπορούμε να κάνουμε. Αναφέρθηκε πριν για την καλλιέργεια και το σπόρο, οι κατευθύνσεις που υπάρχουν στην καλλιέργεια είναι πολλές, ανάλογα με τις ποικιλίες που θα διαλέξει μόνη και η δίκη. Αν θα διαλέξω μια ποικιλία από τις πολλές που υπάρχουν στις 52 για σπόρο, μετά τη συλλογή του σπόρου θα μπορέσουμε να κάνουμε ελαιοποίηση, να πάρουμε το λάδι που ανέφερε πριν ο Δημήτρης. Εδώ βλέπουμε το ξεκίνημα. Μετά την 5η μέρα θα προχωρήσουμε λίγο γρήγορα. Εδώ θα σας δείξω μερικές καλλιέργειες και ανάλογα με την κατεύθυνση υπάρχουν και οι αποστάσεις. Εδώ είναι μια πιο ωραία φύτευση. Στη συνέχεια έχουμε μια πιο πυκνή φύτευση. Αυτές οι φύτευσεις γίνονται για πιο πολύ για να πάρουμε κλωστική τιμή από το φυτό. Εδώ βλέπουμε το ύψος που μπορεί να φτάσει το φυτό και η ποιότητα της σύνας εξαρτάται από το πόσο ψηλό είναι το φυτό. Συνεχίζουμε να βλέπουμε διάφορες καλλιέργειες και εδώ είναι η καλλιέργεια που βάλαμε στα ψαχνά. Όπως σας είπα, η ποικιλία λεγόταν Φιμπρανόβα, ήταν από την Ιταλία. Είχαμε πολλά προβλήματα στην καλλιέργεια λόγω του ότι ξεκινήσαμε τέλος Μαΐου. Είχαμε ένα πολύ ζεστό καλοκαίρι. Ουσιαστικά πειραματιστήκαμε με όλα αυτά τα πράγματα, δεν ξέραμε ούτε καν πώς να ποτίσουμε στην καλλιέργεια. Τελικά πήραμε κάποια άνθη από τα φυτά που η ποικιλία, ξέχασα να πω, ήταν δίκη, οπότε συνέβη αυτό που είπε ο Δημήτρης. Τα ασενικά φυτά κάποια στιγμή τελειώσανε, τα θηλυκά που ήρθαν αργότερα άρχισαν να δημιουργούν το σπόρο. Επειδή θέλαμε να πάρουμε περισσότερο τα άνθη και όχι τόσο φέτος να πειραματιστούμε τον καρπό, δεν αφήσαμε να προχωρήσει τόσο πολύ η ορίμανση του σπόρου. Πήραμε κάποια άνθη. Εδώ βλέπετε, είναι στην άκρη του χωραφείου, έχουν ξεπεράσει τα 2 μέτρα τα λεφτά. Εδώ είναι τα άνθη, τα θηλυκά άνθη. Αναφέρθηκε πριν σε αυτό ο Δημήτρης. Εδώ είναι μια φωτογραφία που δείχνει από τα διάφορα μέρη του φυτού την πρώτη ύλη που μπορούμε να πάρουμε για να μεταποιήσουμε. Θα σας τα δείξω αρκετά γρήγορα. Πρώτα τα φύλλα, τα οποία πουλούνται στην αγορά σε μορφή τσαγιού, σε διάφορες σαλάτες. Εδώ είναι ένας ανθός από το χωράφι. Με τον ανθό τώρα το χρησιμοποιείται, αυτό συγκεκριμένα είναι και μια μπύρα που τότε υπήρχε και στην Ελλάδα, γινόταν εισαγωγή. Ένα από τα προϊόντα δηλαδή διατροφής. Εδώ που έχουμε πάρει το εθέριο έλαιο και διάφορα καλλιτικά. Εδώ είναι από κάποια εταιρεία τέλος πάντων στο εξωτερικό που βυθίζει σε βότκα το φυτό και το αρωματίζει. Στη συνέχεια υπάρχει αυτός ο πίνακας αναφέρθηκε πριν για την καναβιδιόλη. Τώρα, όσοι είστε στη φαρμακευτική και ιατρική, θα έχετε ήδη ακούσει για τις τεράστιες δυνατότητες αυτών των ουσιών, των καναβινοειδών. Ελπίζω να ξεκινήσει η έρευνα πάνω σε αυτό, γιατί είναι πολύ μεγάλο. Θα αναφερθεί μετά και η Ζαγκλίν στην απευθείας εκεί στη σύνδεση με το Skype, θα σας πει την προσωπική της εμπειρία με την καναβιδιόλη. Εδώ είναι το λάδι που παίρνουμε. Αναφέρθηκε και ο Δημήτρης πριν για το πόσο καλό είναι το λάδι της κάνης με το ω3, ω6. Πάρα πολλά αμινοξέα. Είναι μια πλήρης, μια υψηλής διατροφικής αξίας έλαιο.
Εδώ έχουμε το σπόρο, έχουμε την αποφύωση του σπόρου, που υπάρχει μια τεράστια ζήτηση αυτή τη στιγμή και στην Ευρώπη και σε ολόκληρο τον κόσμο, του αποφυωμένου σπόρου και της πρωτεΐνης κάναβης που είναι δίπλα. Εδώ είναι γάλα που παράγεται από τη μίξη του σπόρου, των αποφυωμένων σπόρων με νερό. Και παίρνουμε ένα ρόφημα το οποίο ήδη έχει αρχίσει και πουλείται και στα σούπερ μάρκετ. Προχωράμε με διάφορα είδη διατροφής που μπορούμε να φτιάξουμε με αυτό, η πρωτεΐνη, ψωμί σε ποσοστό νομίζω 10-20% σε σκληρότητα, μπορεί να γίνει ένα πολύ καλό ψωμί. Στην Ιταλία έχουμε προχωρήσει, έχουμε βγάλει ας πούμε και άλλα ζυμαρικά. Εδώ είναι το υπόλοιμα που μπορεί να βγει από τις μηχανές που θα επεξεργαστούν ήδη την κάναβη και να πάρουμε το πέλετ αυτό το οποίο χρησιμοποιείται ως ζωοτροφή. Θα δούμε μετά και το πέλετ που χρησιμοποιείται σαν βιομάζα για καύσιμη ύλη. Εδώ είναι μια τομή του φυτού. Εδώ δεν ξέρω αν να κάνω μια δουλειά αναφορά, φαίνεται ο εξωτερικός φυλλός εκεί που είναι οι ίνες, τα χάρτια, τα συσσωματώματα, τα οποία έχουν πάρα πολύ ενδιαφέρον ως κομμάτι των υποπροϊόντων της κάναβης. Θα δούμε στη συνέχεια γιατί. Εδώ φαίνεται πώς είναι όταν βγάλουμε την ίνα από την... κάνουμε διαχωρισμό της ίνας. Παίρνοντας τις ίνες, με μια επεξεργασία μπορούμε να τις χρησιμοποιήσουμε. Αυτό είναι ένα κομμάτι ήδη διαχωρισμένο από το φυτό η ίνα και επεξεργασμένο. Το γνωστό σε όλους κανάλι των υδραυλικών που χρησιμοποιήθηκε για χρόνια ως πάγκος και μετά τα σκηνιά που αναφέρθηκε ο Δημήτρης αρχίζουμε σε διάφορα υφάσματα και διάφορες ποιότητες. Εδώ βλέπουμε αυτό χρησιμοποιείται ως μονοτικό υλικό στα σπίτια. Εδώ έχουμε διάφορες εφαρμογές με νήματα, άλλο πιο ψηλά, άλλο πιο ρούχα. Να σας πω εδώ ότι τα ρούχα από κάναβη δεν πιάνουν μύκητες. Δηλαδή, όταν βάλουμε ένα βαμβακερό ρούχο στο πλυντήριο, αν το αφήσουμε μέσα και δεν το βγάλουμε, φυσικά θα μυρίσει λόγω από τους μύκητες που έχει πάρει η κάναβη, δεν πιάνει μύκητες. Οπότε είναι ένα από τα καλύτερα εφάσματα. Χρησιμοποιείται σε διάφορες εφαρμογές, κουτίνες, γενικότερα υφάσματα, σε παπούτσια. Αυτό ως προς την πλαστική εφαρμογή. Και εδώ είναι αυτό που σας έλεγα το εσωτερικό. Αφού γίνει ο διαχωρισμός της ίνας, το εσωτερικό, τα συσσωματώματα αυτά που λέγονται, που είναι κυταρίνη ουσιαστικά, έχει υψηλή περιεκτικότητα σε πυρίτιο. Με αποτέλεσμα, όταν γίνει πρόσμιξη με ασβέστη, να δημιουργηθεί ένα πολύ καλό υλικό το οποίο έχει πάρα πολλές εφαρμογές στην οικοδομή. Έχουν φτιαχτεί διάφορα. Ουσιαστικά γίνεται ένας πειραματισμός αυτή τη στιγμή σε ολόκληρη την Ευρώπη γύρω και τα δομικά υλικά της κάναβης. Πρόσφατα παρακολουθούν διάφορους κόσμους από όλη την Ελλάδα, πηγαίνει στο εξωτερικό και προσωπικά γνωρίζω έναν άνθρωπο που πήγε στην πρώτη κατασκευή σπιτιού που έγινε στην Πολωνία. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί όπως το τσιμέντο, είναι 10 φορές πιο ελαφρύ. Βέβαια, δεν μπορούμε να στηρίξουμε ένα κτίριο, χρειάζομαστε τον φέροντα οργανισμό και ουσιαστικά να το χρησιμοποιήσουμε ως στοιχείο πληρώσεως. Εδώ είναι μια εφαρμογή, ας πούμε, που βλέπουμε. Και εδώ είναι ένα ζευγάρι που έχει στο σπίτι του, έτσι, στο εξωτερικό. Νομίζω στην Αυστραλία και εδώ είναι οι πρώτες δοκιμές που γίνανε για να μπει αυτό το υλικό να γίνει σαν τούβλο και φτιάχτηκε αυτό το συγκεκριμένο ινοπηρείο, το οποίο είναι στη Γαλλία και
έχει φυταμένη στέγη, όλο είναι φτιαγμένο από κάναβη, από το υλικό που είδατε πριν. Αυτός ήταν ο αρχιτέκτονας. Το όνομά του. Λοιπόν, εδώ είναι πάλι μια άλλη εφαρμογή που μας θυμίζει πολύ το Τζιμεντόλιθο αυτό, αλλά είναι από κάναβη. Αυτό είναι ένα σπίτι που έχει φτιαχτεί και είναι με μοντέλο αρχιτεκτονική και όλα τα υλικά που χρησιμοποιεί μέσα είναι από κάναβη το σπίτι και οι κουρτίνες και τα έπιπλα. Εδώ βλέπουμε διάφορα μονοτικά υλικά από τη μήνα. Με στροφάρουν εκεί στη στέγη. Και εδώ είναι που αναφέρθηκε ο Δημήτρης. Μπορούμε να φτιάξουμε πλάκες οι οποίες θα τεντήσουμε σαν θερμοπρόσωψη τα σπίτια, οπότε φανταστείτε να μην έχουμε τα υλικά τα χημικά και να έχουμε τα υλικά που βγαίνουν από το χωράφι και μονώνουμε τα σπίτια μας. Κατεβάζουμε την ενέργεια, τα μονώνουμε και ελπίζουμε ότι κάποια στιγμή και εδώ θα παράξουμε υλικά. Αυτό δεν φαίνεται καλά, αλλά είναι μια πάλι πλάκα κάναβης η οποία είναι ασφαλισμένη με ασβέστικα κανονικά και χρησιμοποιείται ως θερμοπρόσωψη. Διάφορες εφαρμογές σε ξύλο. Και εδώ είναι που χρησιμοποιείται για να γίνεται ως καύσιμη ύλη, που σας είπα πριν μια φορά. Εδώ είναι μια διαδικασία η οποία όσοι είστε στο Πολυτεχνείο θα μπορέσετε να καταλάβετε ότι φτιάχνουμε ουσιαστικά είναι μοιάζει πολύ με το πλαστικό, αλλά είναι βιοπλαστικό και το τελικό αποτελέσματα είναι πολύ ενθαρρυντικά. Πάρα πολλά πράγματα έχουμε αρχίσει να κατασκευάζουμε το βιοπλαστικό που είναι φτιαγμένο από κάναβη. Αυτό είναι ένα κτίριο στην Ολλανδία και με τελικό αποτέλεσμα ένα αυτοκίνητο, το οποίο είναι και ηλεκτρικό. Είναι πολύ ανθεκτικό υλικό και αυτό το ξέραμε από πολύ παλιά. Τώρα πρέπει να διαρωτηθούμε όλοι γιατί, αφού το ξέρουμε από πολύ παλιά, γιατί δεν έχει γίνει μέχρι σήμερα. Αυτό είναι το αυτοκίνητο, λέγεται Kestrel. Βάζοντας hemp στο διαδίκτυο και οτιδήποτε, θα δείτε τις τεράστιες δυνατότητες και τα υλικά που παράγονται με πρώτη ύλη την κάναβη. Είχα και ένα βίντεο εδώ, ήθελα να σας το δείξω, αλλά δεν ξέρω γιατί το βγήκε. Ναι, να μισό λεπτό να το δούμε. Ήταν μετά εδώ. Τέλος πάντων, αυτό το βίντεο έδειχνε τον Henry Ford, μπορείτε να το βρείτε στο διαδίκτυο, ο οποίος είχε κατασκευάσει το 1932 ένα αυτοκίνητο που όλο το κυβούκλιο, όλο το εξωτερικό μέρος του αυτοκίνητου ήταν από κάναβη και διάφορα άλλα φυτά που μπορούσαν να φτιάξουν τότε ένα είδος βιοπλαστικού. Λέγεται Hemp Ford Car. Και στο βίντεο δείχνει τον Ford που με μία βαριοπούλα χτυπάει το αυτοκίνητο και δεν σπάει. Βέβαια, μετά το 1937 που αναφέρθηκε και ο Δημήτρης, η απαγόρευση ήταν παγκόσμια. Αναφέρθηκε στο πετρέλαιο, όντως μπορεί να παράξει όλα τα υποπροϊόντα πετρελαίου και οι δυνατότητες που μπορεί να δώσει στην ανάπτυξη, την αειφορική ανάπτυξη, και στην ανάπτυξη γενικότερα του αγροτικού τομέα είναι μεγάλες. Σας ευχαριστώ πολύ και θα ήθελα να ακούσω από ανθρώπους που είσαστε σε διάφορους κλάδους του Πανεπιστημίου τις απόψεις σας, αν γνωρίζετε για αυτά, αν θα τα είχατε δει σίγουρα κάποια από αυτά και κατά πόσον ο κάθε κλάδος έχει τη δυνατότητα αυτή τη στιγμή να ασχοληθεί με την κάναβη, που είναι ένα τεράστιο φάσμα. Και θα μπορέσει να δοθεί μεγάλη δυνατότητα στους παραγωγούς να φτιάχνουν τα προϊόντα σε συνεργασίες και μεταποιήσεις με μελέτες που θα γίνονται στο πανεπιστήμιο. Ευχαριστώ πολύ.